Καλησπέρα σας. Λέγομαι Θανάσης Τριαρίδης. Είμαι αυτός που έγραψε το κείμενο από τη σημερινή παράσταση. Συνήθως μετά την παράσταση, όταν είμαι μόνος μου, λέω δύο λόγια για το πώς γράφτηκε αυτό το έργο, πώς δημοσιεύτηκε την επόμενη μέρα από το έγκλημα του Αντριάννα στην Πύλο και πώς αυτά τα παιδιά, τα οποία μόλις είχαν τελειώσει την δραματική σχολή, μου ζήτησαν να το ανεβάσουν χωρίς να καταλάβουν ότι το ανέβασμα αυτού του έργου θα ήταν μια προγραφή για όλη τους τη ζωή. Πώς προσπάθησα να τους αποτρέψω να μην το κάνουν, πώς τους είπα ότι δεν θα δείτε ποτέ φεστιβάλ Αθηνών, δεν θα δείτε ποτέ κρατικές σκηνές, δεν θα έχετε ποτέ την δυνατότητα να φτιάξετε μια καριέρα στηριγμένη πάνω στο ταλέντο σας. Αυτή η παράσταση θα σας κυνηγάει. Ήθελαν να κάνουν 8 παραστάσεις, αλλά το παίζουν για 3 χρόνια. Είναι τόσο καλή, τόσο σπουδαίοι, τόσο ξεχωριστοί, τόσο παθιασμένοι, τόσο πιστοί στην ιδέα του έργου, που το πήγανε, όπως βλέπετε, τόσο μακριά. Το έργο, όταν γράφτηκε στο μυαλό μου, ήταν μια δυστοπία για ένα κοντινό μέλλον. Πολύ σύντομα η δυστοπία έπαψε να είναι δυστοπία και έγινε η πιο σκληρή πραγματικότητα. Ζούμε αυτό που περιγράφεται στο έργο, ζούμε τον καιρό που έχουμε πιει το δηλητηριασμένο γάλα. Ο Πολ Τσελάν έλεγε ότι πίνουμε μαύρο γάλα κάθε αυγή, μιλώντας για το ολοκαύτωμα. Πίνουμε δηλητηριασμένο γάλα, είμαστε μια δηλητηριασμένη γενιά, οι οποίοι ανεχόμαστε, συνηθίζουμε το κράτος να δολοφονεί ανθρώπους. Το κράτος, τα ευρωπαϊκά κράτη της Δύσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ολόκληρη η Δύση έχει κηρύξει έναν πόλεμο απέναντι στον εχθρό. Οι εχθροί είναι οι πεινασμένοι του κόσμου και τους σκοτώνει σε στεριά και θάλασσα, τους σκοτώνει παραδειγματικά, εγκαθιδρύει μια τυραννική δικτατορία του ψέματος, επιμένει πως το πιστόλι είναι τρομπέτα, επιμένει πως η αλήθεια είναι η ομάδια αλήθειας με λατινικά στοιχεία. Και μάλιστα έμαθα σήμερα ότι διοργανώνουν ένα συνέδριο του Υπουργείου Ενημέρωσης μαζί με την ομάδα αλήθειας με θέματα fake news. Κάνουν προφανώς σεμινάριο. Μέσα σε αυτή την πραγματικότητα προσπαθούμε να φωνάζουμε εδώ ανθρώπους οι οποίοι έχουν φάει τη ζωή τους να στέκονται στην αντίπερα πλευρά, να παλεύουν να υπερασπιστούν τις ξεχασμένες θαρείς αξίες της ηθικής, της ανθρωπιάς, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Σήμερα είμαι πολύ συγκινημένος γιατί εδώ μαζί μας σήμερα είναι ένας άνθρωπος που τον γνώρισα πριν από 29 χρόνια και οφείλω να πω ότι αυτά τα 29 χρόνια τον βλέπω ατρόμητος και αταλάντευτος να στέκεται και να παλεύει για τα ανθρώπινα δικαιώματα, έχοντας υποστεί τα πάνδυνα, έχοντας υβριστεί όσο δεν μπορεί να φανταστεί άνθρωπος ότι μπορεί να υβριστεί κανείς. Είναι ο Παναγιώτης ο Δημητράς, τον οποίον θέλω να φωνάξω εδώ μαζί μου, να καθίσουμε και να κάνουμε μία συζήτηση για όσα είδαμε και για όσα γίνονται. Αν θέλεις, Παναγιώτη μου, έλα στο βήμα, εδώ εν πάση περιπτώσει. Θέλω να πω ότι σήμερα έχουμε την τιμή να είναι μαζί μας
και όλη η ομάδα του ελληνικού παρατηρητηρίου των συμφωνιών του Ελσίνκη. Είναι μαζί μας πρόσωπα τα οποία υπήρξαν θρύλοι για τη δικιά μου ζωή. Βασικά ένας είναι ο θρύλος, ο Γρηγόρης Μαγιανάτος δεν είναι πολύ θρύλοι, αλλά ο Γρηγόρης μπορεί να σταθεί και ως πληθυντικός αριθμός. Είναι άνθρωποι όπως η Αλεξία Ιτσούνη και ο Δημήτρης ο Αγγελίδης, που είναι παλιοί συνοδοιπόροι και φίλοι. Είναι σπουδαίοι άνθρωποι όπως η Ναψικά Παπα-Νικολάτου και ο Βασίλης Σωτηρόπουλος. Ο καθένας από την πλευρά του κάνουν το μικρό ή μεγαλύτερο αγώνα τους. Ας κάτσουμε και ας ξεκινήσουμε ετούτη την κουβέντα, η οποία θα έχει μετά και συζήτηση. Παναγιώτη, ο λόγος είναι σε σένα, με την έννοια ότι κανονικά κάνω και κάποιες δίθεν ερωτήσεις, αλλά δεν χρειάζεται νομίζω ερωτήσεις. Είναι στα αλήθεια, έτσι τα πράγματα είναι και ακόμη χειρότερα. Ευχαριστώ για την ευκαιρία. Αν μου επιτρέπεις ως θεατής για δεύτερη φορά να πω ότι τελικά αυτό το έργο πρέπει να το δεις πάνω από μία φορά για να το απολαύσεις με όλες τις έννοιες. Δηλαδή, είχα έρθει άλλη μια φορά με κάποιους άλλους ομιλητές, αλλά και το έργο το ίδιο το απόλαυσα περισσότερο ή το κατάλαβα περισσότερο. Και ερώτηση άλλωστε μου έκανες, με κάλεσες, έτσι ανακοίνωσες σήμερα, να μιλήσω με θέμα εν τέλει ποιος μιλάει για τους αφανισμένους μετανάστες. Αλλά πονηρά, αυτός είναι ένας μεταλλαγμένος τίτλος και στην αρχή μου είχες πει να μιλήσω για το διαρκές κρατικό έγκλημα των pushback. Γι' αυτό να μιλήσεις. Αλλά προφανώς η λέξη pushback, όπως είπε ο ακριβολόγος, δεν είναι εντός του γλωσσικού ορίζοντα. Είναι μια λέξη που πρέπει να αποφεύγεται, μας λένε εδώ στην Ελλάδα. Οπότε και εσύ την απέφυγες και είπες, ένα ερώτημα, ποιος μιλάει για τους αφανισμένους μετανάστες, το οποίο θα προσπαθήσω να απαντήσω με στοιχεία, αφού όμως πω ότι θα πρέπει να υπήρχε ένας υπότιτλος. Ή μήπως δεν πρέπει να υπάρχει πολιτική των ανοιχτών συνόρων, όπως μας λένε αυτοί οι οποίοι δεν θέλουν να λένε, να χρησιμοποιούν και τέτοιες λέξεις. Τι είναι όμως η πολιτική που πρέπει να υπάρχει, που την καταγγέλνουν ως πολιτική ανοιχτών συνόρων αυτοί που θέλουν κλειστά τα σύνορα και που δεν θέλουν τα ανθρώπινα δικαιώματα, και την όρισε το Νοέμβριο του 2015 η Επιτροπή του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα, όταν εξέταζε την Ελλάδα, Νοέμβριο του 2015, θυμηθείτε ποιος ήταν στην εξουσία τότε, και αφού άκουσε και όσα λέγαμε εμείς και όσα λέγανε οι άλλοι και όσα αμυντικά είπε η Ελλάδα, έβγαλε 5 σελίδες συστάσεις. Μία από αυτές, για το θέμα μας, έλεγε ότι η Ελλάδα πρέπει να εξασφαλίσει σε όλα τα πρόσωπα που ζητάνε διεθνή προστασία να έχουν πρόσβαση σε δίκαιες διαδικασίες αξιολόγησης. Να προστατεύονται από την επαναπροώθηση, το pushback δηλαδή, χωρίς διάκριση. Πρέπει το κρίσιμο σημείο, το οποίο αποσιωπάται στην Ελλάδα, να υπάρχει για όσους θέλουν να έρθουν στην Ελλάδα να ζητήσουν το άσυλο, πρόσβαση σε ασφαλή σημεία εισόδου. Εάν δεν υπάρχουν αυτά, η Ελλάδα έχει πρόβλημα. Και περιγράφει μετά πώς πρέπει σωστά να μεταχειρίζονται η Ελλάδα αυτούς οι οποίοι έρχονται. Και όπως θα πω στη συνέχεια, η Ελλάδα έχει μαζέψει μια σειρά από καταδίκες, ακριβώς γιατί δεν έχει ασφαλή σημεία εισόδου. Μάλιστα, η Ελλάδα καμιά φορά επικαλείται πριν φάει τις δικές καταδίκες, μα να, η Ισπανία δεν καταδικάστηκε για την τάδε υπόθεση κάποιων που έρχονταν από την Αφρική, διότι όπως είπε το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, η Ισπανία είχε εκεί που πηγαίναν αυτοί και πηδάγανε τους φράχτες ένα ασφαλές σημείο εισόδου. Μπαίνεις, εξετάζεσαι, απορρίπτεσαι, υπάρχουν δικαστήρια για εφέσεις ή επιτροπές για εφέσεις,
Η Ελλάδα όμως ακόμα, 5 Νοεμβρίου του 2015 είναι η σύσταση, αποκτήστε ασφαλές σημεία εισόδου. Να έχεις κάπου στον Εύρο, να έχεις ίσως κάποια λιμάνια στο Αιγαίο ή στην Νότια Κρήτη και να εξετάζουν επί τόπου οι αιτήσεις. Δεν τα έχουμε αυτά. Γι' αυτό και έχουμε μαζέψει καταδίκες για θαλασσοταραχές. Μας έλεγε το έργο. Πρώτη από όλες αφορά το 2014. Η κυβέρνηση ήταν Νέα Δημοκρατία Πασόκ. Το λέω για να ξέρουμε ότι το πρόβλημα είναι διακομματικό. Στο Φαρμακονήσι υπήρξε ένα ναυάγιο με 11 νεκρούς και 16 διασωσέντες. Και καταδικάστηκε η Ελλάδα και γιατί δεν προστάτευσε τη ζωή για να μην υπάρχουν νεκροί και γιατί όταν ήρθαν οι καταγγελίες δεν τις ερεύνησε σωστά και γιατί όσοι επιζήσανε και φτάσανε στο Φαρμακονήσι, δεν πνίγηκαν, υπέστησαν εξευτελιστική μεταχείριση, λέει το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Η ώρα δεν είναι δική μου, δική τους είναι. Εγώ δικούς μου όρους λίγους θα χρησιμοποιήσω σήμερα. Κάποιους μήνες αργότερα, πάλι η διακυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία Πασόκ, στην Ψέριμο, το λιμενικό πυροβόλησε σε μια επιχείρηση επαναπροώθησης και ένας άνθρωπος σκοτώθηκε. Η Ελλάδα καταδικάστηκε μερικά χρόνια αργότερα. Τον επόμενο χρόνο, 2015, έχουμε πλέον το ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, στη Σύμη, πάλι πυροβόλησε στο λιμενικό. Αυτή τη φορά σκότωσε ένα παιδί. Το 2018, ακόμα ο ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία, έχουμε στο Αγαθονήσι ένα ναυάγιο σε μια προσπάθεια επαναπροώθησης, όπως και το Φαρμακονήσι πριν, όπως κάτι πιο πρόσφατο θα το πω μετά, με 16 νεκρούς και 3 διασωσέντες. Και άλλη καταδίκη. 1, 2, 3, 4. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Τι σημαίνει καταδίκη? Καταδίκη, πολύ ωραίο. Καταδίκη λοιπόν το δικαστήριο όταν καταδικάζει τη χώρα λέει ότι παραβίασε τα ανθρώπινα δικαιώματα, παραβίασε συγκεκριμένα άρθρα το δικαίωμα στη ζωή, το δικαίωμα να μην βασανίζεις κάποιον, το δικαίωμα να ερευνάς αποτελεσματικά, σωστά και δίκαια την καταγγελία και όχι να την κουκουλώνεις όπως συνήθως γίνεται. Και βέβαια τα θύματα ή αν έχουν σκοτωθεί οι συγγενείς τους παίρνουν κάποιες αποζημιώσεις που πληρώνει η Ελλάδα, δηλαδή εσείς, εγώ, όλοι, η Ελλάδα τα βγάζει πιθανά Άρα η ποινή είναι οι αποζημιώσεις αυτές? Όχι, η μεγαλύτερη ποινή δεν είναι. Οι αποζημιώσεις είναι ως προς το άτομο ένας τρόπος αποζημίωσης για αυτό που έπαθε. Για τη χώρα ολόκληρη όμως είναι καταδίκη. Καταδικάζεται η χώρα μας, η δημοκρατία μας, γιατί έκανε αυτό το πράγμα. Το άτομο, το θύμα, παίρνει και μια οικονομική αποζημίωση, μεγάλη συνήθως, γιατί βασανίστηκε, έχασε τη ζωή του. Έχουμε πληρώσει πάνω από 100.000 ευρώ σε πρόστιμα για όλα αυτά και έρχεται το μεγαλύτερο αργότερα. Και αυτοί όμως είχαμε πυροβολισμούς φόνους. Αυτή που ακούστηκε πολύ πριν ένα χρόνο είναι η πρώτη καταδίκη για επαναπροώθηση μιας τουρκάλας στον Εύρο, ARE εναντίον Ελλάδος, που πάλι τα ίδια προβλήματα βρήκε το δικαστήριο και καταδίκασε την Ελλάδα και εκεί πλέον, επειδή είχε αγανακτήσει, έβγαλε ένα συμπέρασμα το οποίο είναι, προσέξτε, η καταδίκη της ελληνικής δικαιοσύνης πλέον. Συνολικά. Διότι λέει ότι με τόσες καταγγελίες που μου έχουν υποβληθεί και εκθέσεις που έρχονται από αρμόδια εθνικά και διεθνή όργανα, είχε ρωτήσει το Συνήγορο του Πολίτη, η Εθνική Επιτροπή για Δικαιώματα, την υπατερμοτσία του ΟΗΕ, είχαμε πάλι εμείς στοιχεία για 200 επαναπροωθήσεις που δεν έχουν ποτέ ερευνηθεί σωστά, που αναφέρουν όλα αυτά ελλείψεις που εμποδίζουν την αποτελεσματικότητα και την επιμελή διενέργεια των ερευνών για τις καταγγελούμενες επαναπροωθήσεις. Το δικαστήριο θεωρεί ότι η κατάσταση αυτή δημιουργεί σοβαρές αμφιβολίες για το αν είναι αποτελεσματική η ποινική διαδικασία που επικαλείται η κυβέρνηση
και θεωρεί λοιπόν ότι όπως είναι η Ελλάδα σήμερα, το να κάνεις μήνυση δεν είναι αποτελεσματικό ενδικό μέσο και δεν οδηγεί πουθενά, άρα δεν χρειάζεται καν να το κάνεις εδώ, μπορεί να πας κατευθείαν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. 45 τέτοιες προσφυγές εκκρεμούν. Κάποιοι έχουμε κάνει μαζί με το Συμβούλιο Προσφύγων και τον Βασίλειο Παπαδόπουλο που είναι εδώ. Και στην απόφαση αυτή μέσα αναφέρει μια μεγάλη περίληψη της δικής μας υποβολής στοιχείων για τις 200 επαναπροωθήσεις, ποτέ δεν ερευνήθηκαν σωστά. Έρχεται μερικούς μήνες, είχε έρθει μάλλον μερικούς μήνες νωρίτερα, μια επιτροπή για την πρόληψη των βασανιστήριων, το Συμβούλιο της Ευρώπης, η οποία εξετάζει τις συνθήκες στις φυλακές, τις συνθήκες στα κρατητήρια και το αν γενικώς όσοι είναι από τον έλεγχο του κράτους βασανίζονται όχι όπως λέει και ο όρος. Και βλέποντας, έγραψε τόσες καταγγελίες για επαναπροωθήσεις και χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη, συμπεραίνει ότι έχουν λάβει χώρα και συνεχίζουν να λάβουν χώρα επαναπροωθήσεις προς την Τουρκία και πρέπει αυτό να τελειώσει, αυτόν των βίαιων, επικίνδυνων και παράνομων. Το βίαιον έχει και βιασμούς μέσα. Εμείς έχουμε δώσει καταγγελίες για βιασμούς και είναι πολύ περισσότεροι. Και κάλεσε την Ελλάδα να κάνει αυτά τα οποία πρέπει να κάνει σωστά, δεν τα διαβάζω όλα αυτά. Ταυτόχρονα όμως, το ανέφερε λίγο πριν ο Θανάσης, είχαμε το χειρότερο ναυάγιο τον Ιούνιο του 2023 στην Πύλο, κοντά στην Πύλο, στα διεθνή αγορά της Πύλου, στο βαθύτερο σημείο της Μεσογείου, όπως λένε οι ειδικοί, όπου στην προσπάθεια να κάνει επαναπρόθεση σημαίνει σπρώχνω τη βάρκα να πάει πίσω, ή στην περίπτωση αυτή το πλοίο, το τουμπάρανε και όπως ξέρετε έχουμε μετρήσει 630 νεκρούς, κατ' εκτίμηση, γιατί βέβαια δεν έχουμε βρει τα πτώματα, και σίγουρα σωστά έχουμε μετρήσει 104 που διασώθηκαν και οι οποίοι βρίσκονται εδώ και περιμένουν την τύχη τους και περιμένουν και τη δικαιοσύνη. Και επειδή το πράγμα δεν πήγαινε άλλο και επειδή ο συνήγορος του πολίτη αντικατέστησε την εισαγγελία η οποία ήταν για κλάματα και έκανε τη σωστή δουλειά, αναγκάστηκε η εισαγγελία εφετών του αυτοδικείου να αλλάξει όλα αυτά και να οδηγήσει στη δικαιοσύνη. Προσέξτε, στη χώρα που είμαστε σήμερα, ο σημερινός ακόμα αρχηγός του Λιμενικού Σώματος και ο τότε αρχηγός του Λιμενικού Σώματος και άλλη καμιά δεκαριά του Λιμενικού Σώματος έχουν παραπεμφθεί για κακουργήματα, γιατί προκάλεσαν τον θάνατο τόσων ανθρώπων. Μυαλό δεν βάλαμε και όπως θυμάστε πρόσφατα, πριν ένα μήνα, το Φλεβάρι, στοιχείο, ερχόταν μια βάρκα, όπως πάντα υπερφορτωμένη, και στην προσπάθεια του λιμενικού να την αποτρέψει με ελιγμούς, εμείς το έχουμε πάρα πολλά βίντεο, από εκατοντάδες τέτοιες υποθέσεις, το λιμενικό κάνει ελιγμούς για να ανατρέψει τη βάρκα, να τη σπρώξει πίσω. Αυτή τη φορά πήρε φόρα και έπεσε πάνω στη βάρκα από ό,τι φαίνεται. Και όπως ξέρετε στοιχείο, έχουμε μετρήσει 15 νεκρούς και υπάρχουν 25 διασωσέντες που περιμένουν την τύχη και το Συμβούλιο Προσφύγων μεταξύ άλλων έχει αναλάβει την υπεράσπιση τους. Πάντως υπάρχουν αποφάσεις, υπάρχουν καταδίκες σε προσφυγές στο ευρωπαϊκό. Το ερώτημα λοιπόν, Θανάση, η απάντηση στο ερώτημα ποιος μιλάει για τους αφανισμένους μετανάστες είναι όλοι αυτοί που στείλανε τις προσφυγές και κυνηγάνε, δηλαδή αυτές οι καταραμένες μη κυβερνητικές οργανώσεις που ενοχλούν την κυβέρνηση, οι δικαιωματιστές, οι ακτιβιστές. Αυτοί είμαστε που πήγαμε όλα αυτά τα πράγματα και που θα υπάρξουν στο μέλλον, γιατί οι καταδίκες στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο αργούν μερικά χρόνια, πολύ περισσότερες. Εμείς όμως αυτό που θέλουμε είναι να αλλάξει η συμπεριφορά. Θα αλλάξει? Δεν νομίζω. Ακούσατε ότι έχουμε καταδίκες για συμβάντα που έγιναν με κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ. Θα αλλάξουνε? Το βλέπω λίγο δύσκολο. Γιατί, όπως είπε ένα θύμα
βιασμού σε εμάς όταν πήραμε συνέντευξη. Ωραία, δεν μας θέλουν. Δεν μπορούσαν απλώς να με στείλουν πίσω. Ήταν ανάγκη να με γδίσουν, να μου τα πάρουν όλα, να βάλουν το χέρι τους μέσα στο εδίο μου, να με ξεφτυλίσουν. Έχει καμία σχέση αυτό με την αποτροπή, η οποία αποτροπή, όπως ακούσατε στην αρχή, δεν είναι ανοιχτή από το διεθνές δίκαιο. Όταν κάποιος έρθει στο σύνορό σου και σου λέει άσυλο, είσαι υποχρεωμένος να τον ακούσεις. Μπορείς να εγκαταστήσεις, το είχε πει στον ίδιο στον πολίτη. Στα σύνορα, οι επιτροπές να ελέγχουν πρώτα-πρώτα, γιατί μερικοί εύκολα μπορεί να δεις ότι είναι οικονομικοί μετανάστες που ψάχνουν μια καλύτερη μέρα και όχι πρόσφυγες. Αλλά δεν το κάνουμε. Η γραμμή διακομματική όλων αυτών των κυβερνήσεων είναι, γιατί οι τελευταίες υποθέσεις Πύλου και Χίου είναι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Είναι υποθέσεις που σπρώχνουμε, αλλά δεν κάνουμε απλώς αποτροπή που λέει ο κύριος Βορύδης. Κάνουμε μία προσβολή της προσωπικότητας. Νομίζουμε ότι κάνοντας αυτά που κάνουν θα τους αποτρέψουν να ξανάρθουν. Αυτούς οι οποίοι ξέρουμε όλοι γιατί έχουν φύγει από τη χώρα τους. Και ενώ στα χρόνια που πέρασαν είδαμε ότι ήδη ξανάρχονται, έχουμε κάποιες, εμείς έχουμε κάποιες που έχουν κάνει 5-6 φορές στην έκτη μείνανε στην Ελλάδα. Κάποιος άλλος είπε κάπου αλλού ότι έχει ένα θύμα με 22 pushbacks. Στο 22ο δεν έγινε pushback και είναι στην Αθήνα. Δεν αντιλαμβανόμαστε πιο πολύ τι κάνουμε. Εφαρμόζουμε την πολιτική Τραμπ. Όλα τα κόμματα. Την πολιτική Τραμπ. Δηλαδή, να μάθετε, ήρθατε να κάνετε αυτό, θα σας σκεφτείτε λίγο, θα σας βασανίσουμε, θα σας πετάξουμε πίσω. Όχι, δεν θα σας στείλουμε απλώς πίσω πολιτισμένα. Θα σας πνίξουμε. Θα σας ασωπνίξουμε. Έχουμε ανθρώπους στη θάλασσα που δεν ξέρουν μπάνιο. Έχουμε μια τέτοια υπόθεση που έχουμε πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ποιος μιλάει για τους εμφανισμένους μετανάστες? Κάποιοι από εμάς οι εχθροί του, οι ανθέλληνες. Ευχαριστώ. Αυτό είναι ο ορισμός της θανατοπολιτικής. Θα σας πνίξουμε ώστε να φοβηθούν οι επόμενοι να μην έρθουν. Χρησιμοποιούμε τον φόνο, τη βία, την ταπείνωση, τον εξευτελισμό, το θάνατο ως εργαλείο παραδειγματικό. Εντάξει, με τον ίδιο τρόπο που τα παλιά χρόνια σταυρώνανε αυτούς που παρακούανε τις νομικές ρήτρες της αυτοκρατορίας και έπρεπε να έχουν έναν παραδειγματικό θάνατο. Η σταύρωση είναι παραδειγματικός θάνατος. Οι σημερινοί σταυρωμένοι είναι οι μετανάστες. Θα μπορούσα να πω πολλά για όλο αυτό το σχήμα και για το πώς σταδιοποιείται, οι αρρώστιες όπως ξέρετε σταδιοποιούνται, έτσι, όταν η νόσος αλλάζει χαρακτηριστικά στην εξέλιξη της πάνω στο σώμα του ασθενούς, λέμε ότι η νόσος περνάει στο επόμενο στάδιο. Κάποια στιγμή οι ανίατες νόσοι περνάνε στο στάδιο το τελικό. Δεν ξέρω που είμαστε, ωστόσο επειδή υπάρχουν πολύ ξεχωριστοί άνθρωποι μέσα στην αίθουσα, θα ήθελα να μην πω κάτι εγώ περισσότερο από όλα αυτά, αλλά να δοθεί ο λόγος να μιλήσουν άνθρωποι, να τοποθετηθούν, να ρωτήσουν πράγματα τον Παναγιώτη. Ο Νίκος ρώτησε κάτι, διότι, πώς λέει ο Καβάφης, στα 31 του χρόνια δεν μπορεί να καταλάβει. Καταδίκη στο μυαλό του σημαίνει κάποιος καταδικάζεται, τον παίρνουν με τις χειροπέδες, το βάζουν φυλακή, υπάρχει μία ποινή, κάτι γίνεται ώστε αυτή η καταδίκη να αντικριστεί σε μία διαδρομή σοφρονισμού του καταδικασμένου. Έχω την αίσθηση ότι ειδικά με τούτη την κυβέρνηση οι καταδίκες επιζητούνται. Νομίζω δηλαδή ότι αυτές οι καταδίκες
προεκλογικά αξιοποιούνται στους καφενέδες και στους τηλεοπτικούς καφενέδες. Εντάξει. Δεν θα έλεγα επιζητούνται, αλλά από τότε που ανέβηκε στην εξουσία, δεύτερη φορά ο Τραμπ, έχουμε δει τι σημαίνει τραμπική συμπεριφορά. Τραμπική συμπεριφορά. Είναι αδιάφορα, δηλαδή σε έναν βαθμό ικανοποιούνται, διότι καταδικάζονται επειδή κάνανε αυτό που νομίζουν οι ίδιοι σωστό και αδιαφορώντας για τις συνέπειες, αδιαφορώντας για τα εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ αποζημιώσεις και είπες κάτι άλλο, να σοφρονιστεί. Υποτίθεται ότι αυτοί που πήγαν σήμερα, οι χρυσαυγίτες που δεν είχαν πάει την πρώτη φορά στη φυλακή και πήγαν σήμερα, είναι ένας σοφρονισμός ατομικός. Οι καταδίκες από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο είναι για να σοφρονιστεί η χώρα. Δεν σοφρονίζεται η χώρα. Όπως και όταν τα ίδια θύματα δεν καταδικάσουν τον λιμενικό ή τον αστυνομικό που τους βασάνισε, γιατί έχουμε και καταδίκες της Ελλάδας για βασανιστήρια, ιδίως Τσιγκάνων και Αλλοδαπών. Πέρυσι είχαμε μια καταδίκη πάλι. Καταδικάζει τη χώρα. Εμείς όμως θέλουμε και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο λέει: δεν μου αρκεί να του δώσεις αποζημίωση 30-50 χιλιάδες ευρώ, εάν δεν μου τιμωρήσεις για τέτοιες παραβιάσεις και τον φταίχτη. Λοιπόν, αλλιώς και όταν πάει ο Έλληνας στο διοικητικό δικαστήριο να πάρει αποζημίωση γιατί κάποιος λιμενικός το μεταχειρίστηκε αστυνομικός, θα την πάρει την αποζημίωση, θα καταδικαστεί η χώρα, όχι ο λιμενικός πάλι. Το θέμα είναι ότι η χώρα μας δεν σοφρονίζεται. Μα όταν τοποθετεί στο αρμόδιο Υπουργείο νεοναζί, δηλαδή πρώτα τοποθετεί τον Βορίδη με τα τσεκούρια και μετά τοποθετεί έναν άνθρωπο, άσε τον πατέρα του, άσε το ναζιστικό παρελθόν, ο οποίος δηλώνει πρέπει να έχουμε νεκρούς στα σύνορα ως μέσο αποτροπής. Από όλους τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ένας το έχει δηλώσει αυτό. Και από αυτούς πόσοι είναι, 160, 170, αυτός ο ένας γίνεται υπουργός μετανάστευσης. Αυτό δεν είναι ένα statement? Δηλαδή θα μπορούσε να βάλει, ξέρω εγώ, τον Πιερακάκη, θα μπορούσε να βάλει έναν πιο κεντρογενή. Καταλαβαίνεις ποιον βάζει? Ένας έχει πει ότι πρέπει να έχουμε νεκρούς στα σύνορα. Υπουργός των λιμενικών δεν είναι αυτός. Ναι. Είναι ο κύριος Κικίλιας. Ναι, έχεις δίκιο. Με άλλα. Εγώ να θυμίσω κάτι άλλο. Η Ελλάδα έχει μέχρι στιγμής δεκάδες καταδίκες για τη λεγόμενη αστυνομική βία. Με θανάτους, τραυματισμούς. Τα περισσότερα επεισόδια έχουν γίνει τα τελευταία 15-20 χρόνια που κατά σύμπτωση υπουργός ήταν ο Χρυσοχοΐδης, τότε του ΠΑΣΟΚ, τώρα της Νέας Δημοκρατίας. Και ο Χρυσοχοΐδης δεν είναι πλεύρης. Δεν είναι μόνο η προσωπική αντίληψη, είναι η αίσθηση στην εξουσία. Εγώ δεν ξέρω καν αν θα έλεγα ότι έχουν δώσει εντολή, αλλά είναι η συγκάλυψη πια. Διότι πρέπει το όργανό μας, το λιμενικό, η αστυνομία, να το καλύπτουμε όταν κάνει αυτό που νομίζουμε ότι πρέπει να κάνει. Και οι δημοσιογράφοι θα σας πούν, έγινε το τάδε σοβαρό επεισόδιο και ο Χρυσοχοΐδης είπε θα πέσει, θα λάμψει η αλήθεια, και όταν περνάνε κάποια χρόνια βλέπουμε ότι δεν έγινε τίποτα. Διότι το χειρότερο απ' όλα σε μια δημοκρατία είναι όταν η δικαιοσύνη δεν κάνει τη δουλειά της. Γιατί η δικαιοσύνη έχει την εξουσία να κυνηγήσει παρά το άρθρο 86 και τους υπουργούς και τους αστυνομικούς και τους λιμενικούς και όλους τους άλλους. Και να το κάνει με τους τρόπους που σε άλλες χώρες η δικαιοσύνη, ας μην ξεχνάμε, λέμε πάρα πολλά για το στραβό Ισραήλ που εγκληματεί σήμερα. Το Ισραήλ όμως έχει τον πρωθυπουργό έτοιμο να τον πάει στη φυλακή και έχει πάει κάποιον άλλον πρόεδρο στη φυλακή. Στην Αμερική ο πρόεδρος γλίτωσε με την επανεκλογή του να πάει αυτό στη φυλακή, σε εισαγωγικά. Θα μου πείτε τι σημασία έχει? Σημασία. Εμείς δεν έχουμε καταδικάσει στα ελληνικά δικαστήρια με εξαίρεση για οικονομική κακοδιαχείριση τότε με το σκάνδαλο Κοσκοτά. Για τέτοιου είδους επεισόδια κανέναν αρμόδιο. Συνεπώς είναι το συνολικό πλέγμα στο οποίο, για να πάμε πάλι στην απάντηση στο ερώτημα ποιος μιλάει για τους αφανισμένους μετανάστες, εάν δεν υπήρχε ένα τμήμα της κοινωνίας των πολιτών που περιλαμβάνει και τους δημοσιογράφους, που δεν είναι η κοινωνία πολιτών, αλλά είναι η άλλη εξουσία, κάποιους δημοσιογράφους, λίγους, ένας είναι εδώ, οι οποίοι
κάνουν τη δουλειά, θα περνούσαν όλα αυτά ξεχασμένα, αφανισμένα, όπως πόσα 3 χειρότερα εγκλήματα στη Ρωσία έχουν γίνει και κανείς δεν τα άκουσε. Τη σημερινή Ρωσία. Αν θέλει ο άνθρωπος που κάνει φώτα σήμερα να μας κλείσει λίγο τους προβολείς για να μπορούμε να βλέπουμε, παιδιά, κάποιος έχει να πει κάτι, έχει να τοποθετηθεί σε όλο αυτό, να καταθέσει μια άποψη. Όλοι δείχνουν κάποιον. Ναι. Ο κύριος Χιρδάρης, γεια σας. Θέλω να πω το εξής, ότι το μεγάλο πρόβλημα δεν είναι ότι το κράτος εδώ δεν ακούει και δεν εφαρμόζει τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου ή δεν εναρμονίζεται με τις αποφάσεις, είναι ότι και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο έχει πολύ μεγάλες ευθύνες. Δηλαδή, οι κυρώσεις οι οποίες επιβάλλει είναι αστείες. Δηλαδή, είναι κυρώσεις τέτοιες που ουσιαστικά εξυπηρετεί το κράτος να μην εφαρμόζει τις αποφάσεις στην πράξη. Δηλαδή, θέλω να πω ότι τα ποσά τα οποία επιδικάζει είναι πάρα πολύ λίγα. Και διαφωνώ με τον φίλο μου τον Παναγιώτη, διότι τα ποσά που επιβάλλει και που επιδικάζει και τα οποία τα πληρώνει η Ελλάδα, και τα πληρώνει και προθέσμως, θα έλεγα και είναι τα μόνα ποσά τα οποία πληρώνει, είναι τέτοια που δεν αντιστοιχούν ούτε στους θανάτους, ούτε στους βασανισμούς, ούτε στον εξευτελιστική μεταχείριση. Δηλαδή, για το θάνατο, όταν βάλεις 30-40 χιλιάδες και έχει ταλαιπωρηθεί τόσο πολύ, είναι πάρα πολύ λίγα τα χρήματα. Και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, στις περισσότερες περιπτώσεις, βάζετε 3.000, 5.000, 6.000 που είναι το ίδιο η επιδίκαση των ποσών αυτών είναι εξευτελιστική. Θα έπρεπε να βάζει αφενός πολύ μεγαλύτερα ποσά ώστε να ακούει το κράτος όταν πληρώνει μεγάλα ποσά και θα έπρεπε ενδεχομένως να κάνει αυτό που κάνει το Διαμερικανικό Δικαστήριο. Το Διαμερικανικό Δικαστήριο είναι ένα εξαιρετικό δικαστήριο, πολύ καλύτερο από το Ευρωπαϊκό, το οποίο είναι ένα πολιτικό δικαστήριο το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Δηλαδή, σκέφτεται και οι δικαστές σκέφτονται τι θα γίνει μετά τα 9 χρόνια της υπηρεσίας μας, άρα να έχω μια καλή σχέση με το κράτος για να μπορώ να έχω και μια θέση καλύτερη στην Ελλάδα όταν θα επιστρέψω. Το Διαμερικανικό, εκτός από το δίνει μεγαλύτερα ποσά, βάζει και κάτι άλλο. Δηλαδή, υποχρεώνει το κράτος να κάνει αδριάντα σε αυτούς οι οποίοι έχουν υποστεί, ας πούμε, κάποιες ζημιές. Δηλαδή, βάζει και σε είδος που είναι συμβολικό. Δηλαδή, εάν στοιχείο γινόταν ένα μνημείο για αυτούς που πεθάνανε, θα είναι διαφορετικό, διότι αυτό διαιωνίζεται το πρόβλημα και το βλέπει. Θέλω να πω δηλαδή ότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι και στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, το οποίο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο έχει τις ευθύνες του. Μην επενούμε συνεχώς κάποιον που έχει τις ευθύνες και αυτό στην όλη ιστορία. Βεβαίως, αναμφίβολα, η συμβολικότητα μιας καταδίκης είναι πάρα πολύ σημαντική, όπως είπε και ο Παναγιώτης. Ευχαριστώ πολύ. Να κάνω μία μικρή διόρθωση για λόγους τάξης. Οι αποζημιώσεις δεν είναι λίγα χιλιάρικα. Ευτυχώς για αυτούς. Είναι και, ας πούμε, για τα βασανιστήρια πέρυσι που ξέρω την υπόθεση Παναγιωτόπουλου και τους Τσιγκάνους, ήταν 10-15.000, για θανάτους 20.000, 30.000. Συγγνώμη, διορθώνω, είναι άλλο, αλλιώς ακούγεται το 3, αλλιώς και άλλως 120 κάποιον που τον άφησε σε κάτι Τσιγκάνο και αμεά μια φορά στις αίρες. Αλλά συμφωνώ ότι είναι λίγα, διότι ξέρουμε και νομίζω ότι και οι δύο Βασίλειδες πρέπει να έχουν τέτοιες εμπειρίες στα διοικητικά δικαστήρια. Μερικές φορές τα ελληνικά διοικητικά δικαστήρια βγάζουν μεγαλύτερες αποζημιώσεις από το ευρωπαϊκό. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, η αντίληψη, επειδή την έχω συζητήσει έξω σε διεθνείς συναντήσεις, είναι προσπαθεί να βάλει ένα ημισυμβολικό ποσό και υπάρχουν δύο περιπτώσεις που για αστυνομική βία οι δικηγόροι μετά την καταδίκη στο ευρωπαϊκό προσέφηκαν στα ελληνικά διοικητικά και πήραν και παραπάνω χρήματα για τις ίδιες υποθέσεις. Όχι τεράστια, αλλά είχε τη σημασία. Ειδικά όταν τα άτομα ήταν μετανάστες, αυτοί οι οποίοι ήταν ηθιγμένοι. Αλλά το ότι είναι λίγες συμφωνώ. Διότι εάν για κάθε καταδίκη ήταν και 1 εκατομμύριο, θα το σκεφτόταν περισσότερο ή θα υποχρέωνε. Γιατί, Βασίλειδες μου, η εκτέλεση είναι πια να πει ο Υπουργός στην αστυνομία και στο λιμενικό να μην κάνεις αυτά ξανά, γιατί μας κοστίζουν ή όπως έχουν πει κάποιοι,
Τι πρόστιμο έβαλε έστω 15-20 να το πάρουν από το μισθό του βασανιστή. Εγώ πάντως, Για τη σύνταξη του βασανιστή. Παναγιώτη μου, βλέπω ένα σύστημα παρακρατικό που μισθοδοτείται με πολύ περισσότερα από 100.000 και 1 εκατομμύριο. Ένα ευρύτατο παρακρατικό σύστημα, διαρθρωμένο παντού στα μήκη και στα πλάτη της κοινωνίας, από το TikTok και το Instagram μέχρι τον έλεγχο των σχολικών βιβλίων ή των θεατρικών επιχορηγήσεων. Βλέπω ένα διευρυμένο παρακράτος, στο οποίο η κυβέρνηση ακουμπάει πάρα πολλά λεφτά, εκατομμύρια λεφτά, διοργανώνει συνέδρια για τα fake news καλή ώρα αυτές τις μέρες. Και νομίζω ότι το πρόβλημά τους δεν είναι οικονομικό. Υπάρχει ένας ευρύτερος πολιτικός σχεδιασμός ενάντια στους μετανάστες. Νιώθουν ότι αυτό θα τους δώσει τις ψήφους οι οποίες θα τους κρατήσουν στην εξουσία. Δηλαδή, εκεί κατά τη γνώμη μου μπαίνει και ο διορισμός Βορύδη, Πλεύρη, αύριο μεθαύριο του Βελόπουλου, μετά μεθαύριο της Λατινοπούλου. Δηλαδή, πιστεύω ότι είναι ένας πολιτικός σχεδιασμός, δεν είναι οι μικρές ποινές. Ένας μεγάλος πολιτικός σχεδιασμός. Δεν το νιώθεις, δεν έχεις υποστεί εσύ τις διώξεις αυτού του παρακράτους? Καλά, οπωσδήποτε κάποιοι από εμάς έχουμε υποστεί πολλά, αλλά το γεγονός ότι αυτή η πολιτική ακολουθείται διότι σήμερα η κυβέρνηση, και αυτό είναι ενδεικτικό του προβλήματος της κοινωνίας μας και της δημοκρατικής λεγόμενης αντιπολίτευσης, αισθάνεται ότι η μόνη πίεση είναι από τα ακροδεξιά της και όχι από τα κεντροαριστερά της, και καλώς το αισθάνεται. Οι δημοσκοπήσεις δεν δείχνουν μία δυναμική, δεν δείχνουν ένα συνασπισμό όπως εκείνος ο παλιός τύπος που κάποτε ανέτρεψε τη δεξιά και ήρθε πρώτο κόμμα. Έχουμε γι' αυτό τον εκλογικό νόμο. Αλλά αισθανόμενοι προς τα δεξιά κάνουν αυτά, ξεχνώντας ότι είναι παγκόσμια διαπίστωση σε όλες τις χώρες τις δημοκρατικές ή τουλάχιστον πανευρωπαϊκή, ότι όταν πας προς τις θέσεις της ακροδεξιάς, η ακροδεξιά θα κερδίσει τελικά. Το Γκολικό κόμμα στη Γαλλία πήγαινε το μετα-γκολικό ή το νέο-γκολικό, βλέποντας ότι ανεβαίνει η ακροδεξιά, πήγαινε προς τα εκεί και σήμερα έχει εξαφανιστεί και 1/3 από αυτό είναι με τη Λεπέν και ετοιμάζονται να φέρουν τη Λεπέν στην εξουσία. Και ας ρωτήσουν Μάλλον, τον Φον Παπέν, όχι τη Λεπέν, γιατί η Λεπέν καταδικάστηκε και υπάρχουν και κάτι δικαστήρια στη Γαλλία. Το πουλέν της, το παιδάκι της στον Μπαρτελά. Έτσι είναι. Ωστόσο, σε αυτό που λες, πρέπει λοιπόν να δούμε τι θα γίνει με την ίδια την κοινωνία, διότι όντως καμία αντιπολίτευση δεν υιοθετεί. Εδώ μπαίνει ποιος θα μιλήσει για τους μετανάστες. Όταν βλέπεις ότι οριακά η νέα αριστερά μιλάει, όταν βλέπεις ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Τσίπρας στο σχέδιο της επανεμφάνισής του δεν λέει τίποτα για τους μετανάστες, εντάξει, τότε καταλαβαίνεις ότι δεν θα μιλήσει κανένας. Κανένας. Ναι, Γρηγόρη. Συγγνώμη να προσθέσω, σίγουρα πάντως δεν έχει μιλήσει ποτέ, ακόμη και στα δύσκολα σημεία, το ΠΑΣΟΚ που είναι εξωματική πολιτική. Ποτέ δεν θα μιλήσει το Τα δύο αριστερά, τρία αριστερά λένε. Ναι, θα μπολένε. Και είναι ενδιαφέρον ότι ναι, τη μεγαλύτερο εκτιβισμό τον έχει το εκτός Βουλής αριστερό κόμμα, το ΜΕΡΑ25. Ναι. Έχω πάει σε 2-3 εκδηλώσεις του ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα την περιμένω. Ναι. Ερωτήσεις κάνει που εμείς γράφουμε αυτό. Εντάξει. Γρηγόρη. Με ενδιαφέρει μια άλλη διάσταση αυτό που λέγονται. Αυτό που είπε στο τέλος, ήθελα να ευχαριστήσω τα παιδιά για μια πολύ ωραία παράσταση. Τι θα πάθουν επειδή ανεβάζω αυτή την παράσταση? Νομίζω ότι είναι το άλλο component, αυτό που λέει ποιος θα μιλήσει. Αυτοί θα μιλήσουν. Αυτοί που μιλάνε σήμερα. Το να υποψιαστείς σε κάποια στιγμή της ζωής σου όταν θα χρειαστεί να πεις μερικά πράγματα που είναι μεγαλύτερα από σένα και να σκεφτείς αν αυτό έχει ξαναγίνει, αν είναι πράγματι μεγαλύτερα από σένα και τι σημαίνει να είναι μεγαλύτερα από σένα, είναι πολύ σπουδαίο. Υπάρχουν άνθρωποι που πολύ συστηματικά ανοίγουν το απείλο του στο ματάκι τους και λένε τέλος και την πληρώνουν. Όμως, αν το κάνουν συστηματικά,
και η ικανοποίηση που οι ίδιοι εισπράττουν είναι βαθιά ανώμαλη. Την αισθάνομαι, αυτό το λέω. Και συμπληρώνεται αυτό που λέω ποιος θα βρει. Το 1993, όταν ξεκίνησε το ελληνικό παρατηρητήριο των συμφωνιών του Ελσίνκη, λέγαμε τέρατα. Είμαστε περίεργοι, απίστευτοι και άλλα. Όχι Γρηγόρη, ήσασταν προδότες στην ευγενή εκδοχή και μουνόπανα στην καθομιλουμένη. Όμως αυτά έχουμε ζήσει. Δεν είναι ορθή αυτή η λέξη, κύριε Γρηγόρη. Δηλαδή, η επανακατάκτηση του μουνόπανου είναι μια εξαιρετικά ευχάριστη διαδικασία. Διότι αφήνεις μετά, αφού δεν είναι μουνόπανο, τελείωσε η ιστορία. Αυτά με τα χέρια άδεια. Αφού σου έχουν πει μουνόπανο και τους έχεις γράψει, δεν έχουν τι άλλο που δουλέψουν. Θα συντρίμμια αυτό το έτσι. Σήμερα όμως αυτά τα πράγματα πρέπει να λέγονται και εάν αυτά τα παιδιά το πούν συστηματικά και χρειάζεται μια προσοχή, μπορεί να ξεπεράσουν αυτό το κίνδυνο το ότι λένε απίστευτα πράγματα, να είναι τόσο συναρπαστικός ο τρόπος που το κάνουν, που να πάρουν και επιχορηγήσεις. Ανομαλεύει και η κυβέρνηση μετά. Σήμερα, άλλο ένα παράδειγμα, θα κλείσουμε αυτό γιατί είναι το μαράζει μου τον καιρό, θα πρέπει να μιλήσουμε για τα βασανιστήρια που γινόντουσαν στο ΚΕΘΕΑ. Και είναι όλες αυτές οι κυβερνήσεις εμπλεγμένες επί 40 χρόνια. Στις 13 Νοεμβρίου του 2025 βγήκε ο πρόεδρος του οργανισμού που τώρα έχει αναλάβει και ο ψυχίατρος, ο επιστημονικά υπεύθυνος του προγράμματος και είπε ότι αυτά που καταγγέλει ο Μανιανάτος και ο Ατζέμις κλπ. Όχι μόνο είναι αλήθινα, όχι μόνο είναι διαχρονικά, αλλά είναι χειρότερα. Και τους πρόσφερε ότι υπάρχει ένα ίδρυμα το οποίο τώρα επί 3 χρόνια παιδιά ανήλικα αφημένα χωρίς κανένα προσωπικό. Τέρατα, έτσι. Άκρα του τάφου σιωπή. Θα τους φύγει ο πάτος. Δεν υπάρχει περίπτωση επί 40 χρόνια ένας τέτοιος οργανισμός με μία μετοχή του δημοσίου να προτείνει, εγώ δεν είμαι ψυχολόγος ψυχίατρος, πολιτικός επιστημονάκος είμαι, άρθρο 3 σήμερα στο Δημονάκο, το να σου στερούν τον ύπνο, το να σκάβεις το λάκκος, το να τρέχεις γύρω-γύρω με σακίδια με πέτρες, το να πλένεις πιάτα κρατώντας 2 αυγά να μην σπάσουν και άμα σπάσουν θα χρεώνουν το λογαριασμό, το να καθαρίζεις το κτίριο με μπατονέτα, το να σου κρεμάνε καλώδια, σκοινιά, ξυπνητήρια και πιπίλες και να σε βάζουν λίγο και νιγαρέκλα, είναι βασανιστήρια. Ζούσαμε με αυτά 40 χρόνια, κακό του κεφαλιού μας. Θα τους ξεχώσουμε και θα πληρώσουν και θα ζητήσουν συγγνώμη η χώρα σε αυτούς τους ανθρώπους που έστω βασανιστήρια και θα αποζημιωθούν. Έτσι, για να είμαστε αισιόδοξοι σε αυτούς που δεν θα πάρουν επιδοτήσεις, αλλά κάνουν τη δουλειά τους. Ο κύριος Βασίλης Παπαδόπουλος. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος είναι από το Ελληνικό Συμβούλιο για τους Πρόσφυγες που μας μνημόνευσε ο Παναγιώτης. Καταρχήν να πούμε, ένα μπράβο στα παιδιά, έτσι, και θέλω περισσότερο να μιλήσω σε εσάς και σε εσάς, το σεναριογράφο, παρά τώρα στα δικά μας. Εμείς είμαστε στρατευμένοι σε αυτό που κάνουμε. Ο Παναγιώτης είναι πολύ παραπάνω και γι' αυτό και το στηρίζουμε μέχρι τέλους. Να ξέρετε ότι ο Παναγιώτης θα φτάσει σε ένα δικαστήριο που θα κατηγορείται ως ακτιβιστής, εντάξει, ως εργότης μουνόπανο, και θα είμαστε εκεί και θέλουμε να γίνει αυτό το δικαστήριο για να τον στηρίξουμε, για να τον υποστηρίξουμε. Πώς το λένε οι αναρχικοί, πώς το λένε αυτό, η δίκη θα γίνει του κράτους, η καταδίκη, αυτό, έτσι. Λοιπόν, εκεί θέλουμε και θα τον στηρίξουμε. Τώρα, σε εσάς, γιατί και εσείς αυτό που κάνετε τώρα ήταν πάρα πολύ ωραίο, έτσι, είναι λίγο σαν στρατευμένη τέχνη, έτσι. Κάπως έτσι το αντιλήφθηκα. Προσέχτε, δηλαδή είστε καλλιτέχνες, θα πρέπει να κρατήσετε την τέχνη ψηλά, γιατί αυτό είναι την τέχνη. Τα άλλα αφήστε τα. Τα άλλα είναι για τους πολιτικούς, για τους στρατιωτικούς, και
Και ένα τελευταίο θα πω, για να βάλετε λίγο για αυτό το ζήτημα που συζητάμε, έτσι, γιατί θα πρέπει να έχετε πάντα την αντίθετη μεριά. Οι λιμενικοί που κάνουν αυτά που κάνουν, τα κάνουν γιατί νομίζουν ότι κάνουν πατριωτικό καθήκον. Και εσάς θα σας βοηθήσει την πλευρή σας, καταλάβετε το. Νομίζουν ότι κάνουν καλό στην πατρίδα. Δυστυχώς θα πρέπει να παλέψουμε για να αλλάξει και αυτή η αντίληψη δικιά τους, έτσι. Και δεν είναι μόνο για αυτό το ζήτημα, είναι παντού, παγκόσμιο. Δηλαδή, το Ισραήλ και όσοι το στηρίζουν, νομίζουν ότι κάνουν καλό στη Δύση και στην ελευθερία του λόγου και δεν συμμαζεύουν. Και συγγνώμη που το λέω τώρα, είναι μαλακίες όλα αυτά, αλλά δυστυχώς κάποιοι άνθρωποι τα πιστεύουν και θα πρέπει να παλέψουμε να τα αλλάξουμε εσείς μέσα από την τέχνη σας. Αυτό. Τότε, κοίταξε, επειδή εγώ τους ψήνω να είναι ακόμη πιο στρατευμένοι, πώς θα το αλλάξουν? Άμα είναι να παίξουν το Βυσσινόκηπο του Τσέχοφ. Δεν ξέρω πώς αλλάζει με το Βυσσινόκηπο. Γίνονται 500 παραστάσεις του Βυσσινόκηπου. Πάρα πολύ καλό, κατανοήστε το. Ήταν πάρα πολύ καλό, ήσασταν. Εξαίρετο το κείμενο, εξαίρετη η ηθοποιή. Αλλά πραγματικά αυτή είναι, πώς να το πω, δεν το λέω για κακό. Είναι καλό κάποιος άνθρωπος να υποστηρίζει αυτά που λέει και να τα υποστηρίζει. Θέλεις να σου πω κάτι? Γίνονται 2.500 παραστάσεις το χρόνο στην Ελλάδα. 2.500 παραστάσεις. Έχουν γίνει 60 παραστάσεις για τα έργα του μετρό της Θεσσαλονίκης που καθυστέρησαν. Έχουν γίνει πάνω από 1.000 παραστάσεις για ζητήματα έμφυλης βίας. Δεν σου κάνει εντύπωση ότι δεν έχει γίνει καμία άλλη παράσταση για το ζήτημα των pushback? Όταν λέω καμία άλλη, έχουν γίνει 3-4 που έχουν γίνει από δικά μου κείμενα. Δεν σου κάνει εντύπωση ότι κανείς δεν γράφει για τα pushback? Γιατί δεν γίνονται pushbacks. Ναι, άμπρα, γιατί δεν γίνονται pushback. Είναι δύσκολο, πώς να το πω, είναι πολύ πιο εύκολο κάποιος να υποστηρίξει τα της έμφυλης βίας ή τα των τεμπών, ξέρω εγώ κτλ. Τα οποία έχουν και μια ευρύτερη απήχηση. Και έχουν ευρύτερη αποδοχή. Θα πω κάτι. Οι προωθήσεις συμβαίνουν κάθε μέρα και πάρα πολλές περιπτώσεις. Έτσι, είναι χιλιάδες οι περιπτώσεις. Ναι. Δεν θα έπρεπε να είναι τόσο δύσκολο, έτσι. Να σημειώσω κάτι που... Ο Δημήτρης ο Αγγελίδης, έτσι. Η συγκάλυψη αυτών των πραγμάτων και η αντιστροφή της πραγματικότητας ξεκινάει από την ίδια στιγμή που γίνονται τα pushback. Το έχουμε δει στην Πύλο ακόμα, πώς δεν κατέγραφαν τα τηλέφωνα του κέντρου συντονισμού, πώς άλλαζε το αφήγημα, πώς έλεγαν οι λιμενικοί στους άλλους λιμενικούς να πούν στο πλοίο ότι αυτοί που θέλουν να πάνε στην Ιταλία. Μπαίνει αμέσως ένα μηχανισμό συγκάλυψης, αρχής εξ αρχής. Εδώ είναι η ευθύνη φυσικά των media, των mainstream media, που παράγει ένα καθεστώς αλήθειας που είναι τελικά fake news, ειδικά σε αυτό το θέμα πάρα πολύ έντονο. Και φυσικά υποδεικνύει εχθρούς της πατρίδας, υποδεικνύει ψέματα, υποδεικνύει ότι το εθνικό είναι το ελθές. Τίποτα, αυτό ήθελα να σημειώσω, ότι δεν θα έπρεπε να είναι και τόσο δύσκολο πάντως. Και σίγουρα έχει σημασία, συγχαρητήρια στην παράσταση, είναι δεύτερη φορά που τη βλέπω και είναι πολύ ωραία και το δυναμώνει στο τέλος έτσι πάρα πολύ. Το να διαβάσει κανείς αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου δεν είναι μόνο οι καταδίκες και οι ποινές. Η ίδια η απόφαση, το σκεπτικό και ο ενδελεχής τρόπος ο οποίος αντιπαραβάλλει τα δύο αφηγήματα των αρχών, των ελληνικών, με τα θύματα, με των θυμάτων και τελικά βγάζει ένα συμπέρασμα εντελεχώς επιχείρημα στο επιχείρημα, όπως έκανε και ο συνήγορος του πολίτη στην Πύλο. Αυτό είναι από μόνο του ένα μάθημα, πώς να πω τώρα, και αλήθειας και αξιοπιστίας και αξίζει κανείς να διαβάζει αυτές τις υποθέσεις μόνο και μόνο για να δει τι πραγματικά είναι αλήθεια και να δει και το βαθμό της συγκάλυψης και του ψέματος που υπάρχει από την άλλη πλευρά. Όμως, όλα αυτά τα διαβάζει η πολιτεία, τα διαβάζει η δικαιοσύνη και όταν η τελευταία συνάντηση που είχε με διεθνή παράγοντα που ήταν στην Ελλάδα, η ηγεσία του Αριοπάγου και ρώτησε αυτός για τα pushbacks και η απάντηση δεν έχουμε pushbacks. Μετά τις καταδίκες δηλαδή. Όταν λοιπόν η ηγεσία του Αριοπάγου, η εισαγγελία, πρόεδρος, δεν θυμάμαι ποια τα δύο ήταν,
στον Επίτροπο των Ανθρώπινων Δικαιωμάτων, να πω και το πότε έγινε, πριν ένα χρόνο έγινε. Είπε δεν έχει pushbacks. Λοιπόν, τώρα θα σας πω εγώ μια ιστορία. Το 1986 εγώ ήμουνα 16 χρονών και γίνεται μια, βλέπω τον Γρηγόρη, γίνεται μια εκπομπή, Μάκης Γιομπαζολιάς ήταν ο δημοσιογράφος, θα μιλούσαν νομίζω για το AIDS. Και βγαίνει ο Γρηγόρης, τότε εγώ πρώτη φορά τον έβλεπα, τότε στη Σαλονίκη ζούσα, εκπρόσωπος των ομοφυλοφίλων. Αρχίζει η μάνα μου, τόσο ευγενικό παιδί, κρίμα ρε γάμο. Έτσι, δεν ζει πια η μαμά μου, πολύ ευγενικό παιδί, δες τι ωραίο λόγο έχει, κρίμα, κρίμα. Κάποια στιγμή ο Γρηγόρης λέει, λοιπόν, λέει, το ζήτημα λέει, είναι όταν, το θυμάσαι φυσικά, όταν έρχεται η ώρα να χύσει ο ερωτικός σύντροφος. Ακούγεται η λέξη να χύσει και γίνεται στο στούντιο, αρχίζουν διαμαρτύρονται, σας παρακαλώ, λέει, να χρησιμοποιείτε, πώς λέει να το πω, προβοκάτορας, πώς να το πω, λέει, για να καταλάβει ο κόσμος, λέει, η λέξη, λέει, είναι αυτή, πώς να το πω αλλιώς. Έχω να πω ότι με μάγεψε τότε. Τι με μάγεψε? Λέω, κοίταξε, λέω, τώρα λέω αυτός ο άνθρωπος φαινομενικά κάνει έναν αγώνα, ήρθε να μιλήσει για το AIDS, αλλά κάνει έναν αγώνα για ορατότητα αυτή τη στιγμή. Και την πέτυχε αυτή την ορατότητα, δεν θυμάμαι κανέναν άλλον από τους συνομιλητές, θυμάμαι τον Γιομπαζολιά έτσι αμυδρά και τον Γρηγόρη, τίποτα. Δεν ξέρω, θυμάσαι εσύ ποιοι μιλούσαν εκεί, τι λέγανε? Εσύ τους θυμάσαι, εγώ δεν θυμάμαι τίποτα, κανέναν. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν γίνονται pushback. Αυτή τη στιγμή είναι ότι όλο το παρακράτος μαζί με το κράτος, το οποίο αλληλοδιαπλέκονται, και δεν νομίζω ότι πιστεύουν ότι κάνουν το καλό για την Ελλάδα, πιστεύω ότι κάνουν το καλό για τα λεφτά που παίρνουν, για τα πακέτα που παίρνουν. Νομίζω ότι όλο το κράτος και το παρακράτος αυτή τη στιγμή έχει πείσει τον κόσμο ότι δεν υπάρχουν νεκροί μετανάστες, δεν υπάρχουν ζωντανοί μετανάστες, δεν υπάρχουν άλλοι εκτός από μας. Ζούμε ένας δυτικός κόσμος ο οποίος συνηθίζει στο να αντιμετωπίζει τη λέξη ανθρωπότητα προσδιορίζοντας τον εαυτό του ως ανθρωπότητα, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε το όνειδος της ανθρωπότητας. Η αληθινή ανθρωπότητα είναι τα 6 δισεκατομμύρια που ζουν εκτός της Δύσης και είναι ακριβώς αυτοί οι οποίοι θα είναι οι εισβολείς. Σε αυτό το πόλεμο που λέει το έργο είναι η άλλη πλευρά. Έρχεται ζωφερό μέλλον και καλό είναι να βρούμε τρόπους να δώσουμε ορατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους. Γι' αυτό είναι άξια τα παιδιά, γιατί με την τέχνη τους δίνουν μία ορατότητα. Με κάθε τρόπο, με όποιον τρόπο μπορούμε να σκαρφιστούμε, γιατί και εσύ μια ιδέα σκέφτηκες τότε, να δώσεις μια ορατότητα σε μια πραγματικότητα. Πρέπει να βρούμε τρόπους να δώσουμε ορατότητα και να έχουμε από δίπλα τον αγώνα του Παναγιώτη και να λέμε ότι αυτά που λέμε δεν τα λέμε μόνο ως ιδέες, τεκμέρονται και από δικαιικές δομές και από δικαστικές αποφάσεις και από νομικές διαδρομές σαν και αυτές που περιγράφει. Έτσι κάπως το βλέπω εγώ. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος κάτι θέλει να παρατηρήσει, να πει. Ναι, βεβαίως. Βασίλη Σακελαρίου λέγομαι. Κύριο Σακελαρίου. Είχα παλιότερα συνεργαστεί πολύ με το παρατηρητήριο του Ελσίνκη και του Παναγιώτη Δημητρά. Έχω μία ένσταση και μία ερώτηση. Δεν νομίζω ότι αυτοί που κάνουν αυτά που κάνουν, τα κάνουν είτε για τα λεφτά, είτε από πολιτικό υπολογισμό να κερδίσουν ψήφους από τα δεξιά τους κτλ. Πιστεύω ότι είναι μέρος του προβλήματος οι ίδιοι, δεν υπολογίζουν. Εκείνο που μου έμεινε εμένα από αυτή την παράσταση, την πολύ καλή παράσταση, ήταν το ποτήρι με το γάλα. Έχουμε δηλητηριαστεί. Μιλάμε για τον κίνδυνο της ακροδεξιάς και ζούμε την ακροδεξιά. Ζούμε την ακροδεξιά. Δεν είναι ότι κάποιος υπουργός ή κάποιος κυβερνήτης σκέφτεται από ποιους θα πάρει ψήφο. Αυτό που κάνει το πιστεύει.
και πρόκειται για την απανθρωποποίηση των θυμάτων. Έχουμε μια εκστρατεία απανθρωποποίησης των θυμάτων και το ξέρουμε αυτό. Ήταν πολύ εύστοχη η παραπομπή στο Χίτλερ. Έτσι. Είναι η λάθρο, είναι η ασύμμετρη απειλή, είναι οι διάφοροι βιτζιλάντε που είχαν βγει τότε με το φράχτη στον Εύρο. Λοιπόν, αυτά είναι οι άνθρωποι αυτοί το κάνουν ούτε επειδή πιστεύουν για την πατρίδα ή για τα αυτά, λένε καλά τους κάνουμε. Καλά τους κάνουμε και περηφανεύονται για αυτό που κάνουν. Αυτή είναι η παρατήρησή μου και ένσταση σε κάτι που είπες εσύ, αγαπητέ Θανάση Τριαρίδη, σεβαστέ. Αλλά έχω και μια ερώτηση. Αποδεχόμαστε ότι το εκτελούσα εντολές είναι δικαιολογία? Θα πει κανείς στους λιμενικούς, στον απλό φαντάρο ή στο διοικητή ή στον υπεύθυνο του καραβιού και του λιμενικού πλοίου, το οποίο πηγαίνει απάνω στη βάρκα και τους πνίγει και τους σκοτώνει, θα τους πει κανείς ότι αντιμετωπίζουν κατηγορίες οι ίδιοι προσωπικά? Αν καταφέρουμε να καταδικαστούν τώρα μερικοί, ίσως... Μας γίνεται μάθημα αυτό που κάνανε κάποιοι γερουσιαστές στην Αμερική που απευθυνθήκαν στον Άις, κάτι τέτοιος, και τους είπαν ότι έχετε το δικαίωμα να αρνηθείτε να εκτελέσετε παράνομη εντολή. Αυτό, Βασίλη μου, είναι στη σύμβαση. Παναγιώτη, αν είναι παρανομία το να κάνουν αυτό που κάνανε στη Κίο μέσα στα χωρικά ύδατα της Ελλάδας, έτσι, δεν μπορεί κάποιος να τους πει ότι μπορείτε να αρνηθείτε να εκτελέσετε παράνομη εντολή. Θεωρητικά τους το λένε στην εκπαίδευση. Και υπεύθυνοι και ότι μπορεί να κατηγορηθείτε προσωπικά εσείς. Και δεν ισχύει το εκτελούσα εντολές. Ακριβώς. Οι εντολές πρέπει να είναι σύνομες. Ναι. Το λέει η σύμβαση, το λέει το Σύνταγμα, το λένε οι ελληνικοί, δεν είχα πάμε στους ξένους. Όχι, αλλά... πρέπει να καταδικαστεί η Ελλάδα. Ναι. Πρέπει να καταδικαστεί και η τελευταία βίδα σε αυτή τη μηχανή. Αυτό πρέπει το εκτελούσα εντολές να ισχύει μόνο για εντολές οι οποίες γενικώς είναι σύνομες. Δεν φτάνει, μπορεί να είναι ελαφρυντικό για τον λιμενικό, τον απλό, τον ναύτη, πάνω από ποιος είναι ο βαθμός του, σε σχέση με τον αρχηγό του λιμενικού, να πάρει μικρότερη ποινή, γιατί εκτελούσε εντολές, αλλά ξέρουν όλοι και έχουν εκπαιδευτεί και μας λένε ότι λένε στην Ευρώπη. Κάνουμε άπειρα σεμινάρια ανθρώπινων δικαιωμάτων σε λιμενικούς αστυνομικούς, άρα τους λένε ότι δεν εκτελούν εντολές, δεν πρέπει να εκτελούν εντολές οι οποίες είναι σύνομες. Να πω κάτι. Βγήκε ένας του λιμενικού, τα παράτησε και έφυγε, δεν άτυχε άλλο, και είπε όλη την ιστορία. Σε ποια εφημερίδα τη διαβάσατε? Στο Ριζοσπάστη. Είδατε ξανά αλλού από το Ριζοσπάστη? Τα είπε όλα. Εμείς την έχουμε βάλει στο αρχείο μας, θα πάει σε όλες τις επόμενες τεκμηριώσεις δικαστικές και άλλες, διότι περιγράφει αυτό το οποίο έχουμε ζήσει όλοι και περιγράφει αυτά τα οποία λέει το CPT, η Επιτροπή του κατά των Βασανιστήριων, αλλά το CPT τα λέει επειδή μίλησε με τα θύματα. Αυτό που έχει γίνει τώρα δημοσιογράφος. Όχι. Ένας λιμενικός απόστατος και έχει ένα κείμενο τεράστιο στο Ριζοσπάστη που λέει με συνέντευξη πώς ακριβώς γίνονται αυτά τα οποία ξέρουμε εμείς και περιγράφουμε εμείς, περιγράφει η Ευρωπαϊκή, τώρα τα περιγράφει και ένας πρώην αξιωματικός του λιμενικού, ο οποίος έφυγε, δεν άτυχε άλλο. Αλλά χρειάστηκε να πάει στο Ριζοσπάστη για να τα πει αυτά. Δεν έχω κάτι αρνητικό για το Ριζοσπάστη. Απλώς δεν είναι mainstream media και το μάθανε μόνο λίγοι και ούτε επαναδημοσιεύθηκε πολύ. Διότι γενικώς στην Ελλάδα ο Βασίλης Παπαδόπουλος θυμάται ότι σε μια καμπάνια για το άσυλο που είχαμε ΜΚΟ, όταν πρωτοφέραμε τη συζήτηση πώς να μιλήσουμε για pushback στον Εύρο, που ο Εύρος είναι και στρατιωτική περιοχή, άρα είναι πιο επικίνδυνη, είχαμε μια δυσκολία σαν κυβερνητικές οργανώσεις να μιλήσουμε για κάτι το οποίο έφερε άλλους κινδύνους. Είναι ένα ταμπού. Και πώς έσπασε το ταμπού? Να το λέμε ευθέως. Χάρη σε ξένες οργανώσεις και ξένους ακτιβιστές, είναι οι πρώτοι που πήγαν στα νησιά, οι πρώτοι που μίλησαν, έχουν υποστεί και συνέπειες κάποιοι, και μετά άρχισαν σιγά σιγά να παίρνουν θάρρος και διάφορες μη κυβερνητικές ελληνικές εκεί στα νησιά. Ενώ εκεί είναι το δύσκολο, εδώ από την Αθήνα είναι πιο εύκολο να μιλήσεις. Λοιπόν, αλλά ακόμα παραμένει ένα ευρύτερο ταμπού. Αν ψάξετε να βρείτε
πώς κάλυψε. Καταρχήν, να σας πω ότι σήμερα, μάλλον αύριο το πρωί, θα μάθουμε η Επιτροπή Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης που εξέτασε σήμερα την Ελλάδα για το πώς δεν εφαρμόζει τις αποφάσεις της καταδίκης για βία. Τι αποφάνθηκε. Ελπίζουμε ότι θα πει αυτά τα οποία ξέρουμε, τα οποία όμως όταν θα τα πει, μεταβίαζε να βάλει μια εφημερίδα εκείνη κοινού. Και χάρη σε εκείνον κιόλας. Η εφημερίδα των συντακτών. Εν κατακλείδη. Η Αλεξία. Χάρη σε εκείνον θα πω και εγώ, ότι πάνω στο θέμα, ότι εγώ συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει η ατομική ευθύνη και για την άρνηση να υπηρετήσει σε εντολές παράνομες, αλλά και εντολές που δεν θεωρείς παράνομες. Η εφημερίδα των συντακτών τώρα θα δημοσιεύσει μια συνέντευξη από Ισραηλινή υπηρεσία συνείδησης, που αρνήθηκε να πολεμήσει σε τέτοια φάση και μπήκε φυλακή και όλα αυτά. Και θέλω να πω ότι πρέπει ο καθένας και καθεμιά μας από κάθε μετερίζει, δηλαδή εδώ είμαστε ευτυχώς και μακάρι έτσι να έχουμε δύναμη και να συνεχίσουμε να είμαστε από διάφορα μέτωπα, ας πούμε. Το νομικό που έχουμε εδώ, το πρωτομάστορα, το Πανταλιώτη, το νομικό μέτωπο είναι πάρα πολύ. Δεν είμαι νομικός εγώ. Μέτωπο είπα. Μέτωπο. Έχουμε εδώ και Μέτωπο. Είπες πρωτομάστορα. Οι πρωτομάστορες είναι στην μπροστινή σειρά. Οπότε, Δεν είμαι δικηγόρος εγώ. πέρα από αυτό λοιπόν που είναι σημαντικό, η δημοσιογραφία είναι πάρα πολύ σημαντική, που δημοσιεύονται αυτά και σε ευρύτερο κοινό, αλλά αυτό που κάνετε εσείς, που κάνατε σήμερα εδώ, το συγκλονιστικό αυτό έργο που έγραψες εσύ, Θανάση, και αποτέλεσε έμπνευση για τα παιδιά που δώσαν συγκλονιστικές ερμηνείες επίσης, αυτό αγγίζει πολύ περισσότερο κόσμο. Και από το νομικό και από το ακτιβιστικό, το ότι φτάνετε με την τέχνη σας και εμείς οι ίδιοι που τα ξέρουμε και τα έχουμε βιώσει, ας πούμε. Εδώ σήμερα δεν μένει κανένας ασυγκίνητος από αυτό που είδαμε μπροστά μας. Δηλαδή μας περνάει μέσα μας, μέσα στο σώμα μας, μέσα στην ανάσα μας. Το πώς το ερμηνεύετε, το πώς κάνετε τους παραλληλισμούς αυτούς, το πώς το πιάνετε από την ιστορία, το πάτε στο σήμερα, όλα τα αλληγορικά που κάνατε. Δηλαδή είναι εξαιρετική όλη αυτή η δουλειά που γίνεται και συγχαρητήρια Θανάση προσωπικά σε σένα και στην ομάδα εδώ που το παιδιά. Και πραγματικά θα συμφωνήσω, μην φοβάστε ότι επιχορηγήσει ούτε τίποτα. Δηλαδή τέτοιο ταλέντο και τέτοια συναίσθηση που μεταδίδεται, ανταμείβεται, φαντάζομαι και εσείς το νιώθετε ότι ανταμείβεται, ας πούμε. Ναι, δουλεύουν γκαρσόνια. Δουλεύουν γκαρσόνια. Η ανταμοιβή είναι ότι δουλεύουν γκαρσόνια και όντως δουλεύουν και σε παιδικές παραστάσεις. Ανταμείβεται. Θέλω να πω κάτι και αμέσως θα σου δώσω το λόγο. Είπε ο Τσε Γκεβάρα, χρειαζόμαστε 1, 2, 3, 4 πολλά Βιετνάμ. Πρέπει να είμαστε πολλοί. Έπρεπε αυτή τη στιγμή η Αθήνα, είναι ντροπή για το θέατρο της Αθήνας. Έπρεπε να υπάρχουν 50 παραστάσεις από διάφορες οπτικές, έτσι, πιο αστικές, πιο επαναστατικές, πιο μηδενιστικές, πιο οπτιμιστικές, πιο στρατευμένες, έπρεπε να είχε 50 παραστάσεις και να βράζουν. Έπρεπε ταινίες να γίνονται. Έπρεπε μυθιστορήματα να γράφονται. Αυτή τη στιγμή γίνεται μαζικό σχέδιο δολοφονίας. Δηλαδή, είναι πολύ αυτό που γίνεται για να υπάρχει τέτοια μούγκα. Ορίστε, δεν σε βλέπω τώρα. Η Ελίζα. Είναι η Ελίζα. Εγώ ήθελα να χρησιμοποιήσω ένα θεατρικό όρο, το μοίασμα, και να θέσω λίγο αυτό που είπε ο εκλεκτός θείος Γρηγόρης, γιατί ίσως δεν είναι προφανές το γιατί πρέπει να μιλήσουμε για τα πρεζάκια μετά από μια παράσταση για θαλασσοπληγμένους μετανάστες. Και απαντάει και στο γιατί, ποια είναι τα δομικά συστατικά που δημιουργείται ένας Παναγιώτης Δημητράς. Σε αυτό που λένε πώς έγινες ακτιβίστρια. Όταν κανονικοποιείς τα σύνορα με αυτόν τον τρόπο, όταν κανονικοποιείς βασανιστήρια, όταν απανθρωποιείς μία συγκεκριμένη ομάδα, δεν συμβαίνει εκεί. Και εμείς που υπερασπιζόμαστε αυτή την ομάδα, δεν το κάνουμε γιατί γεννηθήκαμε με κάποια ανώτερη ηθική πηξίδα, γιατί αυτό το πράγμα αντανακλάται στο εσωτερικό της ίδιας κοινωνίας πάλι σε αόρατες μορφές βίας. Δηλαδή, όπως βασανίζεις την προσφύγισσα και τη βιάζεις, την εξευτερίζεις, το ίδιο κάνεις και στον χρήστη, μέσα στο ΚΕΘΕΑ. Όλα αυτά που είπε ο Γρηγόρης είναι ακριβώς έτσι.
Αυτό που είναι η Ομόνοια, που μεγάλο κομμάτι της είναι ο απίθμενος πόνος αυτών των ανθρώπων που δεν έχουν χαρτιά και αναγκάζονται να γίνουν είτε μικροπρεζέμπορες, είτε άστιγοι και μικροπρεζέμπορες, είτε survival sex work και όλα αυτά μαζί, πάλι βλέπουμε ότι αυτές οι ομάδες η μία με την άλλη επικοινωνούν. Δηλαδή, πολεμάμε τη μία απανθρωπίηση εκεί, γιατί ο αδερφός μου θα περάσει απεξάρτηση στο ΚΕΘΕΑ, που είναι το μόνο δημόσιο πρόγραμμα και θα είναι το μόνο που θα είναι διαθέσιμο σε αυτόν. Είναι... Και εγώ τον κύριο Δημητρά τον γνωρίζω και από την άλλη του ιδιότητα, ως ουμανιστή. Και εκεί έρχεται και αυτό το θεωρητικό υπόβαθρο της αντίστασης στην απανθρωποίηση. Και σκεφτόμουν με την άλλη μου ιδιότητα, ως θεατρολόγος, ότι ο Ειδίποδας κάποια στιγμή αναρωτιέται, στον Ειδίποδα Τύραννο, αν είναι αυτός όντως το μοίρασμα, αφού του έχει αποκαλυφθεί αυτή η αλήθεια. Και σκέφτομαι ότι ως Ελληνίδες, Έλληνες ή ό,τι κυρίαρχο προνόμιο έχουν, όποια θέση έχουμε η οποία είναι θέση εξουσίας, πρέπει να κοιταχτούμε στον καθρέφτη και να πούμε τι σημαίνει είμαι Ελληνίδα σήμερα. Και αυτό το έχω πει πολλές φορές και σε σχέση με που λέμε το κράτος δολοφόνο οι Αμερικάνοι, φωνιάδες των λαών Ισραηλινοί, φωνιάδες των λαών Έλληνες. Αν περιμένω τη στιγμή που το στερεότυπο που θα αντιμετωπίζω ως μετανάστρια στο εξωτερικό δεν θα είναι ότι είμαι φοροφυγάς, αλλά ότι οι δικοί μου άνθρωποι πνίγουν μετανάστες στο Αιγαίο. Και ότι αυτή η θάλασσα δεν θα είναι τουριστική κάρτα ποστάλ, θα είναι το χυμένο αίμα αυτών των ανθρώπων. Συγγνώμη, και στα μεγάλος συναισθηματισμός. Ήθελα απλά να πω ότι τελικά οι πιστές γινόμαστε και υπηρετούμε ένα τέτοιο θέατρο πολεμικό για εμάς. Γιατί θέλουμε να πιστέψουμε ότι υπάρχει αυτός ο κόσμος και άλλοι άνθρωποι και ας χάσουμε όλες τις επιχορηγήσεις και ας χάσουμε τον ύπνο μας. Να σε καλά. Πώς το λες, Νίκο? Και λένε ότι η δική μας πατρίδα σκοτώνει ανθρώπους και πίστερα βαρά στο χέρι, η δική μας πατρίδα λένε, τα μουνόπανα. Οφείλω να πω ότι κάνανε πάρα πολύ μεγάλη δουλειά σε όλο αυτό του κειμένου και το βγάλανε τόσο αληθινά που και εγώ δεν χορταίνω να τους βλέπω, σαν να το έχει γράψει κάποιος άλλος. Με αυτά τα πολύ ωραία λόγια είναι η ώρα να ολοκληρώσουμε, εκτός αν κάποιος θέλει κάτι ακόμη να πει ή κάποια. Ωραία, πολύ ωραία. Παναγιώτη, καθώς σήμερα εσύ είσαι ο τιμόμενος και θα ήθελα αρκετούς από την παρέα σε επόμενες παραστάσεις να τους έχουμε τιμόμενους πάνω στη σκηνή, ο τελευταίος λόγος σε σένα για το καληνύχτισμα. Θέλω να ευχαριστήσω. Θέλω μάλιστα να πω κάτι που το είχα σκεφτεί και ξέρω ότι δεν θα σε θίξει. Επειδή για να ετοιμαστώ για σήμερα διάβασα ένα κομμάτι, το έργο είναι δημοσιευμένο by the way. Άλλη αίσθηση σου δίνει όταν το παίζουν τα παιδιά και άλλη όταν διαβάσει. Τη δύναμη δεν την έχει το κείμενο μέσα. Αυτή που βγαίνει εδώ στη σκηνή, εκείνη η δεύτερη φορά που τη βλέπω. Και αυτό με συγκλώνησε μάλιστα σήμερα περισσότερα την πρώτη φορά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ίσως έχει δίκιο και ο Αγγελίδης που και αυτός το βλέπει δεύτερη φορά, ότι το εισπράττεις περισσότερο γιατί έχεις ετοιμαστεί για κάτι. Και ευχαριστώ τους προσκεκλημένους μας από συνεργάτες με διάφορους τρόπους και για τις παρατηρήσεις τους και ίσως ο μόνος τρόπος, μια και δεν θα το παίξει, δεν θα πάρει επιχορηγήσεις και δεν θα το παίξει ίσως η ΕΡΤ αυτό το έργο τα επόμενα 30 χρόνια, μια και από ό,τι ξέρω κάπου γράφεται, ίσως σε κάποια από τις παραστάσεις αυτές, όταν τελειώσουν και τα παιδιά, να μπορεί να τη βλέπει ο κόσμος online. Ίσως και με κάποιες συζητήσεις. Σίγουρα η συζήτηση με τον Χρήστο το Ράμο, τον Ιάσονα, που είχα απολαύσει την πρώτη φορά που ήρθα. Και πάλι ευχαριστώ όλους, ευχαριστώ όμως πρώτα απ' όλα το θέατρο, τα παιδιά που πραγματικά συγκλονίζουν και που μας δώσουν την ευκαιρία να πούμε όλα αυτά.
Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστούμε.